Και σήμερα είναι το 13ο μάθημα στην συνάντηση για την συζήτηση με το Θεό. Σήμερα μελετάμε το κεφάλαιο 7. Το κεφάλαιο αυτό έχει σχέση με την δυσκολία να εφαρμόσουμε αυτές τις αλήθειες σε σχέση με τις ευθύνες της επιβίωσης και τις ευθύνες που έχει κάποιος σαν υπεύθυνος για μια οικογένεια να κερδίζει χρήματα, να κερδίζει την ζωή ή να αντιμετωπίζει τις οικονομικές ανάγκες της ζωής και πώς μπορεί κάποιος να συνδυάσει αυτή την πνευματικότητα με την αποτάφτιση. Τώρα μπορεί να μην έχετε τις ίδιες έννοιες που είχε ο Walsh. Ο Walsh τότε ήταν άστεγος. Ήταν αρκετά χρόνια της πίσω άστεγος. Δεν είχε φράγκο, χρωστούσε πολλά λεφτά και μετά βέβαια και είναι παμπλούσιος. Αλλά θέλω να πω ότι η εποχή που έγραψε το βιβλίο δεν είχε απολύτως τίποτα. Δεν μπορούσε να πληρώσει τους λογαριασμούς του όταν ήταν αυτός ο διάλογος με το Θεό. Λέει, είναι τόσο τρομακτική η ζωή και τόσο μπερδεμένη. Μακάρι να ήταν πιο ξεκάθαρα τα πράγματα. Η απάντηση του Θεού, η ζωή δεν είναι καθόλου τρομακτική αν δεν είσαι προσκολλημένος στα αποτελέσματα. Πάλι μας γυρίζει σε αυτό το θέμα. Εννοείς δεν θέλεις τίποτα. Διάλεγα αλλά μη θέλεις. Άλλο να διαλέγω και άλλο να θέλω, λέει. Αυτό είναι εύκολο για όσους δεν έχουν κανέναν που εξαρτιέται από αυτούς. Τι γίνεται όμως όταν έχεις γυναίκα και παιδιά? Το μονοπάτι του οικογενειάρχη ήταν πάντα αυτό με τις μεγαλύτερες προκλήσεις. Όπως είπες και εσύ, είναι εύκολο να μην θέλεις τίποτα όταν έχεις να κάνεις μόνο για τον εαυτό σου. Είναι φυσικό όταν υπάρχουν άλλοι που αγαπάς να θέλεις το καλύτερο για αυτούς. Walsh. Είναι οδυνηρό να μην μπορείς να τους δώσεις όλα όσο θα ήθελες να έχουν. Ένα ωραίο σπίτι, καλά ρούχα, αρκετό φαγητό. Νιώθω σαν να αγωνίζομαι επί 20 χρόνια μόνο και μόνο να τα φέρω βόλτα και ακόμα δεν έχω καταφέρει τίποτα. Ήταν ηθοποιός και δεν μπορούσε να βρει πάντα δουλειές. Εννοείς από την άποψη του υλικού πλούτου, ρωτάει ο Θεός. Ενώ από την άποψη ορισμένων μόνον από τα βασικά πράγματα που κάθε άνδρας θα ήθελε να αφήσει στα παιδιά του. Ενώ από την άποψη ορισμένα από τα πολύ απλά πράγματα που ένας άνδρας θα ήθελε να παρέχει στην γυναίκα του. Κατάλαβα ο Θεός. Η άποψή σου είναι ότι η δουλειά σου στην ζωή είναι να παρέχεις όλα αυτά τα πράγματα. Αυτό φαντάζεσαι ότι είναι το νόημα της ζωής σου. Να παρέχεις αυτά. Walsh. Δεν είμαι σίγουρος ότι θα το τοποθετούσα έτσι. Δεν είναι αυτό το νόημα της ζωής μου, αλλά θα ήταν ωραίο αν ήταν αυτό ένα από τα παρεπόμενο τουλάχιστον. Πάμε λίγο πίσω λοιπόν. Ποιο βλέπεις να είναι το νόημα της ζωής σου? Walsh, καλή ερώτηση. Έχω δώσει πολλές απαντήσεις μέσα στα χρόνια. Ποια είναι τώρα η απάντησή σου? Ρωτάει ο Θεός. Νιώθω σαν να έχω δύο απαντήσεις σε αυτή την ερώτηση. Η απάντηση που θα ήθελα να βλέπω και η απάντηση που βλέπω.
Και πολλές φορές κορυδεύουμε τον εαυτό μας, γιατί απαντάμε με κάποιο ιδανικό που δεν είναι η αλήθεια. Έχουμε πολλές άλλους υλικούς σκοπούς που παίρνουν πολύ περισσότερο από το χρόνο, τα χρήματα και την ενέργειά μας από αυτό. Παλιά κάνουμε στο τέλος του δεύτερου χρόνου αυτογνωσίας, δώσαμε ένα ερωτηματολόγιο στους ανθρώπους και τους ζητήσαμε, ιεραρχήστε τώρα αυτά που είναι σημαντικά για εσάς, για τα ιδανικά σας. Και βάλτε 10 ως ένα, 10 σημαίνει είναι πολύ σημαντικό ως ένα, και οι άνθρωποι γράφουνε 10 στο να έχουν όλοι όσα χρειάζονται, 10 να είναι όλοι καλά και όλα αυτά τα πράγματα. Και μετά, αφού αξιολογήσουν αυτό, τους είπαμε, τώρα γράψτε εδώ πόσες ώρες δίνετε για αυτές τις δραστηριότητες μέσα στην εβδομάδα και πόσο χρήματα δίνετε. Και είδαμε το απίστευτο χάσμα μεταξύ των ιδανικών μας και πού πάει ο χρόνος μας και πού πάει τα χρήματά μας. Οι δύο βασικές ενέργειες που έχουμε, χρήματα και χρόνο. Και άρα έχουμε ιδανικά, πιθανόν να απαντήσουμε την ερώτηση τι είναι το νόημα της ζωής, ίσως να καταλάβουμε τελικά το νόημα της ζωής μας είναι τελικά η επιβίωση, η αναγνώριση από τους άλλους, να επιβεβαιώσουμε την αξία μας και ένα σωρό άλλα πράγματα που δεν είναι ακριβώς τα ψηλότερα ιδανικά μας. Ποια είναι η απάντηση που θα ήθελες να βλέπεις τότε? Θα ήθελα να βλέπω πως το νόημα της ζωής μου είναι η εξέλιξη της ψυχής μου. Αλλά πόσο χρόνο δίνεται γι' αυτό κάθε εβδομάδα? Θα ήθελα να βλέπω το νόημα της ζωής μου να είναι η έκφραση και το βίωμα του κομματιού μου που αγαπάω περισσότερο από όλα. Το κομμάτι μου που είναι συμπόνια και υπομονή, δώσιμο και βοήθεια. Το κομμάτι μου που διαθέτει γνώση και η σοφία, συγχώρεση και αγάπη. Έτσι όπως μιλάς, σαν να έχεις διαβάσει αυτό το βιβλίο που γράφει τώρα. Ναι, κοίταξε, είναι ένα πανέμορφο βιβλίο σε επίπεδο εσωτερισμού, αλλά προσπαθώ να βρω έναν τρόπο να βάλω σε ένα επίπεδο πρακτικής. Η απάντηση στην ερώτησή σου, κεφαλαίο σίγμα εδώ, είναι ότι βλέπω το νόημα της ζωής μου να είναι η επιβίωση από μέρα σε μέρα. Αν θα είμαι ειλικρινής, αυτό είναι αυτή τη στιγμή. Ας κλείσουμε τα κινητά, παιδιά. Μάλιστα, και νομίζεις ότι το ένα αποκλείει το άλλο? Δηλαδή ότι η επιβίωση αποκλείει το συντονισμό με αυτό το ανώτερο αυτό που ανέφερες? Τι να πω? Νομίζεις πως ο εσωτερισμός αποκλείει την επιβίωση? Αυτό νομίζεις? Η αλήθεια είναι ότι πως θα ήθελα να κάνω κάτι περισσότερο από τον επιβιώνω απλώς. Επιβιώνω όλα αυτά τα χρόνια. Από ό,τι βλέπω είμαι ακόμα εδώ. Όμως θα ήθελα να πάψει ο αγώνας της επιβίωσης. Βλέπω πως και μόνο το να επιβιώνω από μία μέρα στην άλλη και πάλι αγώνας είναι. Θα ήθελα να κάνω κάτι περισσότερο από το να επιβιώνω απλώς. Θα ήθελα να ευημερώ. Και τι ονομάζεις ευημερία? Να έχω αρκετά ώστε να μην χρειάζεται να ανησυχώ πού θα βρω το επόμενο δολάριο, να μην χρειάζεται να μου βγαίνει το λάδι μόνο και μόνο να πληρώσω τον νίκη ή το λογαριασμό του τηλεφώνου. Θέλω να πω πως δεν μου αρέσει να γίνομαι τόσο πεζός, αλλά εδώ μιλάμε για την αληθινή ζωή, όχι για το αφρούφρου και αρώματα. Για την πνευματική ρομαντικοποιημένη εικόνα της ζωής που ζωγραφίζεις από την αρχή αυτού του βιβλίου. Αρχίζει να τσαντίζεται ο Walsh εδώ τώρα. Σε ακούω λίγο θυμωμένο ή μου φαίνεται? Δεν είναι τόσο πολύ θυμός όσο εκνευρισμός. Νομίζω ότι της κατάλληλης εποχής τώρα το κεφάλαιο αυτό.
είμαι μέσα σε αυτό το παιχνίδι της πνευματικότητας πάνω από 20 χρόνια τώρα και κοίταξε που κατάντησα. Ένα βήμα μακριά από το φτωχοκομείο. Υπάρχει τέτοιο πράγμα? Στα αγγλικά το λέμε poorhouse. Φτωχοκομείο, εντάξει, okay. Και μόλις έχασα και την δουλειά μου, πράγμα που σημαίνει πως για άλλη μια φορά δεν θα έχω από πουθενά ρευστό. Πραγματικά έχω κουραστεί πολύ να αγωνίζομαι. Είμαι 49 χρονών και θα ήθελα να έχω κάποια ασφάλεια στην ζωή μου. Έτσι που να μπορώ να αφιερώνω περισσότερο χρόνο στα θεϊκά πράγματα. Με εισαγωγικά εδώ, γιατί όλα είναι θεϊκά. Στην εξέλιξη, πάλι εισαγωγικά, της ψυχής μου και τα παρόμοια. Εκεί βρίσκεται η καρδιά μου, αλλά η ζωή μου πάει αλλού. Είπες μπόλικα εδώ και υποψιάζομαι πως μιλάς εκ μέρους πάρα πολλών ανθρώπων όταν μιλάς σε αυτή την εμπειρία. Θα απαντήσω στην αλήθεια σου απαντώντας σε κάθε πρόταση μία-μία. Έτσι που θα μπορέσουμε εύκολα να ανεκνεύσουμε και να αναλύσουμε λεπτομερώς την απάντηση. Δεν είσαι μέσα στο πνευματικό παιχνίδι εδώ και 20 χρόνια. Απλώς πηγαίνεις γύρω-γύρω στην περιφέρειά του. Δεν σου ρίχνω στα αυτιά. Πού σημαίνει δεν σου ρίχνω στα αυτιά? Δεν σου μαλώνω, okay. Επί της ευκαιρία απλώς δηλώνω την αλήθεια. Γιατί αν ήμασταν πράγματι στο πνευματικό δρόμο, θα θα το κάνουμε αρκετές ώρες διαλογισμό, αρκετή βοήθεια προς έναν άνθρωπο, αρκετή εσωτερική εργασία και πιθανόν να είχαμε συντονιστεί αρκετά με την πηγή της ζωής, ώστε πραγματικά να έχουμε ό,τι χρειαζόμαστε. Όταν έχουμε ένα πόδι εδώ και ένα πόδι εκεί, δεν είμαστε με τη μανία στο υλικό κόσμο για να αποκτήσουμε αυτό που θέλουμε. Από την άλλη πλευρά δεν έχουμε κατεκτήσει το πνευματικό κόσμο για να είναι το υλικό κόσμο στα πόδια μας. Καταλαβαίνετε την διαφορά? Όταν είμαστε μισό-μισό, υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Αν είναι κάποιος 100% στο υλικό κόσμο, ίσως αγωνίζεται, αδιαφορεί για τι κάνουν οι άλλοι, για τις επιπτώσεις της ενέργειας του επάνω στους άλλους και αποκτάει πολλά χρήματα. Αν είναι πραγματικά μπασμένο στο δρόμο αυτό, του έρχονται όλα με κάποιο μαγικό τρόπο. Όταν είναι μισό-μισό, υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Θα συμφωνήσω ότι επί 2 δεκαετίες το κοιτάς και φροντάρεις μαζί του, πειραματίζεσαι πότε-πότε, αλλά δεν έχω νιώσει την πιο αληθινή σου αυτοδέσμευση στο παιχνίδι παρά μόνο πρόσφατα. Ας ξεκαθαρίσουμε πως το να είσαι στο πνευματικό παιχνίδι σημαίνει να αφιερώνεις όλο σου το νου, όλο σου το σώμα, όλο σου την ψυχή στην διαδικασία της δημιουργίας του αυτού κατά εικόνα και ομοίωση του Θεού. Όταν κάποιος κάνει αυτό, είναι δεδομένη η επιβίωση και είναι δεδομένη η ευημερία. Αυτή είναι η διαδικασία της αυτοπραγμάτωσης για την οποία έχουν γράψει οι μυστικιστικές της Ανατολής. Είναι η διαδικασία της λύτρωσης στην οποία έχει αφαιρεθεί ένα μεγάλο μέρος της δυτικής θεολογίας. Είναι από μία μέρα σε μέρα, από μέρα σε μέρα, από ώρες σε ώρα, από στιγμή σε στιγμή, δράση ύψιστης συνειδητότητας. Απόλυτο συντονισμό. Και λέει στο Walsh, δεν κάνεις αυτό. Δεν είσαι μέσα σε αυτό. Μη μας κάνεις και παράπονα και όλα. Και παίζεις ότι 20 χρόνια είσαι στο πνευματικό δρόμο. Είναι μια επιλογή και μια επαναεπιλογή κάθε στιγμή. Είναι κάτι που γίνεται κάθε δευτερόλεπτο. Είναι μια συνεχής δημιουργία, συνδετή δημιουργία με σκοπό. Είναι η χρήση των εργαλειών της δημιουργίας με την επίγνωση και ευγενή πρόθεση. Ποια είναι τα εργαλεία της δημιουργίας?
Η σκέψη, ο λόγος και η πράξη. Εντάξει. Ότι κάθε σκέψη, κάθε λόγος και κάθε πράξη έχει σαν στόχο την εκδήλωση του ανώτερου αυτού μου. Για μένα σαν κάτι εικόνα και ομοίωση του Θεού. Αυτό σημαίνει παίζω αυτό το πνευματικό παιχνίδι. Για πες μου τώρα, πόσο καιρό το κάνεις αυτό? Δεν έχω καν αρχίσει, λέει. Αυτή είναι η απάντησή του. Μην πας από ένα άκρο στο άλλο και μην γίνεσαι τόσο σκληρός με τον εαυτό σου. Έχεις αφοσιωθεί σε αυτή τη διαδικασία και έχεις εμπλακεί περισσότερο από ό,τι αναγνωρίζεις τον εαυτό σου. Όμως δεν το κάνεις 20 χρόνια, έστω και κάπου εκεί κοντά. Η αλήθεια είναι ότι το πόσο καιρό έχεις ασχοληθεί με αυτό δεν έχει σημασία. Ασχολιάσαι τώρα. Το παρελθόν δεν υπάρχει και δεν έχει καμία σημασία τι έχω κάνει μέχρι τώρα. Απλώς αυτό που βιώνω τώρα είναι το αποτέλεσμα του τι έχω κάνει τώρα. Από εκεί και πέρα το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να ασχολιάμαι τώρα. Μπορώ να αλλάξω το παρελθόν, ούτε έχοντας ενοχές ή τύψεις για το παρελθόν θα εξυπηρετήσει τίποτα. Απλώς ασχολιάμαι τώρα. Αυτό είναι το μόνο που μετράει. Πάμε πιο κάτω τώρα, στα άλλα που μου είπες. Ζητάς να δούμε το πού σε οδήγησε, δηλαδή πού σε οδήγησε αυτό το δρόμο. Και περιγράφεις τον εαυτό σου να βρίσκεται ένα βήμα πριν από το φτωχοκομείο. Εγώ σε κοιτάζω και βλέπω κάτι τελείως διαφορετικό. Βλέπω έναν άνθρωπο που βρίσκεται ένα βήμα μακριά από το πλούτοκομείο. Πλούσιος δεν έγινε. Πρέπει να έχει πολλά εκατομμύρια. Το βιβλίο του έχουν πωληθεί εκατομμύρια επί εκατομμύρια σε όλες τις γλώσσες. Έχει εκατομμύρια. Ότι ο Θεός βλέπει άλλο πράγμα. Εγώ βλέπω άλλο μέλλον για σένα. Εσύ νιώθεις σαν να είσαι ένα βήμα μακριά από την λησμονιά και εγώ σε βλέπω να είσαι ένα βήμα μακριά από την Νιρβάνα. Τώρα βέβαια πολλά εξαιτιούνται από το τι βλέπεις σαν βήμα και πού κατευθύνεσαι. Αν ο αντικειμενικός σκοπός σου είναι να αποκτήσεις αυτό που ονομάζεις ασφάλεια, τότε αντιλαμβάνομαι και καταλαβαίνω γιατί αισθάνεσαι ότι είσαι ένα βήμα μακριά από το φτωχοκομείο. Γιατί μετράς την ασφάλεια σου υλικά σε αυτό το κόσμο και λέει, για να είμαι ασφαλής χρειάζομαι χρήματα, χρειάζομαι σπίτι, χρειάζομαι να πληρώσω το ενοίκιο. Αλλά ακόμα και αυτή η εκτίμηση επιδέχεται διόρθωση. Γιατί στο δικό μου δρόμο συναντάς όλα τα πράγματα, καλά πράγματα, συμπεριλαμβανομένης και τις εμπειρίες του να νιώθεις ασφάλεια. Ο δρόμος μου, το τέρμα του ταξιδιού, όταν εργάζεσαι για μένα, παρέχει πολύ περισσότερο από μια απλή πνευματική άνεση. Μπορεί να γίνει δική σου και η υλική άνεση. Ο Σάι Μπάμπα το περίγραψε αυτό με μια παραβολή που έλεγε ότι πάνω στην καρυδιά, όχι καρυδιά, το ψηλό δέντρο. Όχι. Καρύδα. Στην καρύδα. Λέγεται το δέντρο καρύδα. Το δέντρο. Το φύνακας ας πούμε. Εντάξει. Υπάρχει η καρύδα. Εντάξει. Και η σκιά της καρύδας εμφανίζεται στην άμμο. Η καρύδα είναι ο πνευματικός κόσμος. Η σκιά της καρύδας είναι ο υλικός κόσμος. Αν προσπαθείς να πιάσεις την σκιά, σου περνάει από τα χέρια. Δεν μπορείς να την πιάσεις. Αν πιάσεις την καρύδα, έχεις και την σκιά. Ότι η προσπάθεια να βρω ασφάλεια μέσα στο υλικό κόσμο μας ξεφεύγει. Την βρήκαμε και την χάσαμε. Μας ξέφυγε. Την είχαμε, όλοι είχανε και τώρα φεύγει από κάτω από τα πόδια μας.
Και λέει, αν πιάνεις το πνευματικό κόσμο, έχεις και το υλικό κόσμο. Έχεις ό,τι έχει να παρέχει το υλικό κόσμο. Και ο Χριστός έλεγε, γιατί άγχεστε για το αύριο? Δεν βλέπετε πως ο Θεός φροντίζει για τα πουλιά και τα λουλούδια? Είστε τόσο πιο πολύτιμα στα μάτια του Θεού. Κάντε το έργο του Θεού και όλα θα σας δοθούν. Δεν θα μείνετε από τίποτα. Εντάξει. Η ειρωνία όμως της υπόθεσης είναι πως όταν βιώσεις το είδος της πνευματικής άνεσης που παρέχει ο δρόμος μου, τότε το τελευταίο πράγμα για το οποίο θα πιάνεις τον εαυτό σου να ανησυχεί θα είναι η ηλική άνεση. Ακόμα και η ηλική άνεση των μελών της οικογένειας σου δεν θα σε ανησυχεί πια. Γιατί όταν υψωθείς σε ένα επίπεδο θεϊκής συνείδησης, θα καταλάβεις ότι δεν είσαι υπεύθυνος για καμία άλλη ανθρώπινη ψυχή. Πώς το βλέπετε αυτό? Το πιστεύετε? Ναι, σου λέει, μιλάει για την οικογένεια εδώ. Εσείς τι λέτε? Τα παιδιά το ξέρουν. Τα παιδιά το ξέρουν. Και ότι παρόλο που είναι αξιέπαινο να επιθυμείς να ζει κάθε ψυχή με άνεση, η κάθε ψυχή πρέπει να επιλέξει και ήδη επιλέγει το δικό της πεπρωμένο αυτή τη στιγμή. Ότι γυρίζει σε αυτό που έχουμε πει εκατοντάδες φορές. Μπορούμε να στηρίξουμε τους άλλους, αλλά δεν μπορούμε να δημιουργήσουμε την πραγματικότητά τους. Σαφώς δεν είναι η ευγενέστερη δράση η κακομεταχείριση, να κακομεταχείριζεσαι ή να καταστρέψεις κάποιον άλλον σκόπιμα. Σαφώς είναι εξίσου άτοπο να παραμιλήσεις ανάγκες εκείνων που έκανες να εξαρτιόνται από σένα. Η δουλειά σου είναι να τους καταστείς ανεξάρτητους, να τους διδάξεις όσο πιο γρήγορα και όσο πληρέστερα μπορείς πώς να βγάζουν πέρα χωρίς εσένα. Το μεγαλύτερο φόβο όλων των γονιών στην Ελλάδα, πώς μπορούν να το βγάλουν πέρα χωρίς εμένα. Δυστυχώς. Αυτή η απίστευτη ανάγκη να κρατάμε ανθρώπους εξαρτημένους επάνω σε εμάς για να νιώθουμε ασφάλεια. Βέβαια, μπορεί να έχετε θεραπευτεί εσείς από αυτό, από αυτή την ανάγκη, αλλά δεν το βλέπουμε αυτό σαν το πρώτο και πιο σημαντικό. Το βλέπουμε σαν πρώτο σημαντικό να λύσουμε τα προβλήματά τους. Γιατί δεν αποτελείς ευλογία για αυτούς εφόσον σε χρειάζονται για την επιβίωση, αλλά τους ευλογείς πραγματικά μόνο την στιγμή που απολαμβάνονται ότι δεν σε χρειάζονται. Η μεγαλύτερη βοήθεια που μπορείτε να δώσετε σε κάποιον είναι να τον βοηθήσετε να καταλάβει ότι γιατί είναι μια ψευδαίσθηση ότι σε χρειάζεται. Είναι μια ψευδαίσθηση. Κατά την ίδια η μεγαλύτερη στιγμή του Θεού είναι η στιγμή που αντιλαμβάνεστε ότι δεν χρειάζεστε Θεό. Και αυτό είναι το αντίθετο όπως ακούσαμε. Ξέρω αυτό έρχεται σε αντίθεση με όλο έχεις διδακτεί. Όμως οι δάσκαλοι σου έχουν μιλήσει ένα θυμωμένο Θεό, ένα ζηλιάρη Θεό, ένα Θεό που χρειάζεται να τον χρειάζονται. Και εμείς έχουμε κάνει το ίδιο. Να χρειαζόμαστε, να μας χρειάζονται. Και αυτός δεν είναι καθόλου Θεός, αλλά ένα νευρωτικό υποκατάστατο εκείνο που θα ήταν μια θεότητα. Ο αληθινός δάσκαλος δεν είναι αυτός με τους περισσότερους μαθητές, αλλά εκείνος που δημιουργεί τους περισσότερους δασκάλους.
Ο αληθινός ηγέτης δεν είναι αυτός με τους περισσότερους οπαδούς, αλλά εκείνος που δημιουργεί περισσότερους ηγέτες. Ο αληθινός άρχοντας δεν είναι αυτός με τους περισσότερους υπάκους, αλλά υπηκούς, αλλά εκείνος που οδηγεί τους περισσότερο στην αρχοντιά. Ο αληθινός δάσκαλος δεν είναι αυτός με την περισσότερη γνώση, αλλά εκείνος που έχει τους περισσότερους άλλους, κάνει τους περισσότερους άλλους με γνώση. Και ο αληθινός Θεός δεν είναι αυτός που έχει τους περισσότερους υπηρέτες, αλλά εκείνο που υπηρετεί τους περισσότερους, κάνοντας έτσι θεούς όλους τους άλλους. Γι' αυτό έλεγε ο Χριστός συνέχεια, ό,τι κάνω εγώ μπορείτε να κάνετε εσείς. Το ίδιο έλεγε ο Σάι Μπάμπα. Το λένε ξεκάθαρα, όπως εμείς δεν θέλουμε να ακούσαμε. Δεν θέλουμε την ευθύνη της δύναμης της αληθινής μας φύσης. Δεν μας αρέσει όλη αυτή η ευθύνη που έρχεται με το μεγαλείο της δύναμής μας. Γιατί αυτό είναι ο στοχός και η δόξα του Θεού, ότι δεν θα υπάρχουν πια υπηκοί του, και ότι όλοι θα γνωρίζουν το Θεό όχι ως ακατόρθωτο, αλλά σαν αναπόφευκτο. Ότι είναι αναπόφευκτο όλοι μας να φτάσουμε στο Θεό. Και θα ήθελα να κατανοήσω εδώ, το ευτυχισμένο πεπρωμένο σου είναι το αναπόφευκτο. Δεν μπορείς να μη σωθείς. Δεν υπάρχει άλλη κόλληση πέρα από το να μην γνωρίζεις αυτό. Δεν μπορείς να μη σωθείς. Δεν μπορείς να μη φτάσεις στο Θείο. Έτσι λοιπόν τώρα ως γονείς, σύζυγοι και αγαπημένοι, μη επιδιώκετε να κάνετε την αγάπη σας μία κόλλα που ενώνει, αλλά μάλλον ένα μαγνήτη που πρώτο έλκει και έπειτα στρέφεται από την άλλη και αποθεί. Έτσι κάνουν και οι γάτες, δεν είναι? Θυλάζουν και μία μέρα ένα μπάτσο στο κεφάλι, φύγε από εδώ. Έτσι κάνουν οι γάτες. Κάποια στιγμή λένε, δεν έχω άλλο γάλι για σένα. Θα βρεις δική σου επιβίωση. Κάποια στιγμή σταματάει. Αυτό γίνεται μετά από 5-6 μήνες. Για μας 30-40 χρόνια κάποια στιγμή. Για να μην αρχίζουν να πιστεύουν αυτοί που έχεις έλξει πως πρέπει να κολλήσουν σε σένα για να επιβιώσουν. Τίποτε δεν θα μπορούσε να είναι πιο μακριά από την αλήθεια. Τίποτε δεν θα μπορούσε να κάνει μεγαλύτερη ζημιά σε κάποιον άλλον από το να κάνετε τον άλλον να πιστεύει ότι δεν μπορεί χωρίς εσάς και εσείς να τον πιστέψετε και όλα. Άφησε την αγάπη σου να προωθεί τους αγαπημένους μέσα στον κόσμο και στην ολοκληρωτική εμπειρία του ποιοι είναι. Όταν εγώ πιστεύω ότι ο άλλος δεν μπορεί χωρίς εμένα, δεν έχω την εικόνα του τι πραγματικά είναι και δεν τον μεταφέρω την εικόνα του τι πραγματικά είναι. Έτσι τους έχεις πραγματικά αγαπήσει. Walsh. Είναι μεγάλη πρόκληση αυτός ο δρόμος του οικογενειάρχης. Υπάρχουν πολλοί περισπασμοί και πολλά εγκόσμια μελήματα. Τον ασκητή δεν τον ενοχλεί κανέναν από αυτά. Τον φέρνουν το ψωμί και το νερό του, του δίνουν το ταπεινό του στροσίδι και για να γύρει, και εκείνος μπορεί να αφαιρωθεί κάθε του ώρα στην προσευχή, στο διολογισμό και στο στοχασμό του θεϊκού. Πώς είστε έτοιμοι γι' αυτό? Θα τρελαθείτε. Θέλετε φασαρίες. Πόσο εύκολο είναι να δεις το θεϊκό κάτω από αυτές, πόσο εύκολο είναι να δεις το θεϊκό κάτω από τέτοιες συνθήκες. Τι εύκολη δουλειά. Για δώσω όμως σε κάποιον σύζυγο και παιδιά, όπως έλεγε ο Σαμπάμπ, όταν είσαι μόνος σου,
έχεις 2 πόδια. Όταν παντρεύεσαι έχεις 4. Όταν κάνεις παιδιά έχεις 8 πόδια. Και τα πόδια θέλουν να πάνε σε άλλες κατευθύνσεις. Αυτά τα πόδια θέλουν να πάνε από εδώ, τα άλλα πόδια θέλουν να πάνε από εκεί και δεν βρίσκεις άκρη. Δες τότε το θεϊκό μέσα σε ένα μωρό που χρειάζεται άλεγμα στις 3 το ξεβερώματα. Δες το θεϊκό σε λογαριασμό που χρειάζεται να πληρωθεί στην πρώτη του μήνα. Αναγνώρισε το χέρι του Θεού στην αρρώστια που σου παίρνει ένα σύζυγο και σε μια δουλειά που χάνεται, στον πυρετό ενός παιδιού, στο πόνο του γονιού. Τώρα μιλάμε για αγιότητα. Καταλαβαίνω την κόπησή σου. Δεν χαρίζει ο Θεός. Ξέρω πως κουράστηκες να αγωνίζεσαι. Ξέρω, όμως σου λέω αυτό. Αν ακολουθείς εμένα, τότε ο αγώνας εξαφανίζεται. Ζήσε το θεϊκό σου χώρο για αυτά που συμβαίνουν και θα γίνουν επιλογές πέρα και πέρα. Ευλογίες πέρα και πέρα. Πώς μπορώ να βρεθώ στο θεϊκό μου χώρο όταν έχω χάσει την δουλειά μου, όταν το νίκη πρέπει να πληρωθεί, όταν τα παιδιά χρειάζονται οδοντίατρο και όταν το να τα βλέπω όλα αυτά από ψηλού, από τον ευγενικό φιλοσοφικό μου χώρο, μοιάζει να είναι ο λιγότερος πιθανός τρόπος να λύσω οποιοδήποτε από αυτά τα προβλήματα. Εδώ είναι η μεγαλύτερη δοκιμασία. Μπορούν να λυθούν τα προβλήματα αυτά με την πνευματική σύνδεση ή όχι? Τι λέτε? Μάλλον όχι. Όχι. Μπορούν. Ναι. Okay. Είπαμε ένα πόδι εδώ, ένα πόδι εδώ, μάλλον δεν θα γίνονται πολλά πράγματα. Ή έχω απόλυτη πίστη και με αυτή την απόλυτη πίστη και αφοσίωση πράγματι γίνονται οι ευλογίες και τα θαύματα, ή πειραματίζομαι λίγο με το πνευματικό δρόμο, αλλά με το πρώτο λογαριασμό που δεν μπορώ να πληρώσω μπαίνω στο άγχος και στο φόβο και φεύγω από το πνευματικό χώρο που λέει εδώ. Μη με αρνιέσαι την στιγμή που με χρειάζεσαι περισσότερο. Τώρα είναι η στιγμή της μεγαλύτερης δοκιμασίας σου. Τώρα είναι η στιγμή της μεγαλύτερης ευκαιρίας σου. Η ευκαιρία να αποδείξεις όλο όσο έχουν γραφτεί εδώ. Είναι μια δύσκολη στιγμή. Όταν λέω μη με απαρνιέσαι, ακούγομαι σαν εκείνο που τον νευρικό Θεό για τον οποίο μιλούσαμε, όμως δεν είμαι. Μπορείς να με απαρνιέσαι όσο θέλεις, δεν με πειράζει και τίποτε δεν θα αλλάξει ανάμεσά μας. Το λέω απλώς σαν απάντηση στις ερωτήσεις σου. Όταν τα πράγματα γίνονται σκόρα, τότε είναι που τόσο συχνά ξεχνάς ποιος είσαι και καθώς και τα εργαλεία που σου έχουν δοθεί για να δημιουργήσει την ζωή που επιλέγεις. Είναι αυτή η στιγμή, στην δυσκολία την οικονομική, την πρακτική, που χρειαζόμαστε την πίστη μας και την εφαρμογή και της αλήθειας αλλά και των τεχνικών. Αλλά τότε αυτή η ώρα να είναι να πας στο θεϊκό χώρο περισσότερο από ποτέ. Δεν χρειάζεται να πας στο θεϊκό χώρο περισσότερο από ποτέ όταν έχεις δυσκολίες. Πρώτον θα φέρει την γαλήνη στο νου σου και από ένα γαλήνιο νου είναι που πηγάζουν οι μεγάλες ιδέες. Οι ιδέες που θα μπορούσαν να είναι λύσεις για τα μεγαλύτερα προβλήματα που φαντάζεσαι πως έχεις. Ότι το άγχος σου, ο φόβος σου δεν θα σου λύσει το πρόβλημα. Μέσα στην ηρεμία θα πηγάζει από μέσα σου η λύση. Δεύτερον, στο θεϊκό σου χώρο είναι που αυτοπραγματώνεσαι και αυτός είναι ο σκοπός, ο μοναδικός σκοπός της ψυχής σου. Δηλαδή αν δεν χρησιμοποιείς αυτή την ευκαιρία να βιώσεις τι πραγματικά είσαι,
Αυτό είναι το πραγματικό λόγο σκοπό της ύπαρξης. Όλα τα άλλα είναι το σκηνικό για αυτό. Όταν βρίσκεσαι στο θεϊκό χώρο, γνωρίζεις και κατανοείς πως όλα όσο βιώνεις τώρα είναι παροδικά. Σου λέω πως ο ουρανός, εδώ heaven, δηλαδή παράδεισος, και γη θα πεθάνουν, αλλά εσύ όχι. Η γη είναι προσωρινή, ο ήλιος είναι προσωρινός, η γαλαξία είναι προσωρινή. Εμείς σαν συνειδητότητα δεν είμαστε προσωρινοί. Έως τότε υπήρξαμε πριν την δημιουργία, πριν τη μεγάλη έκρηξη, και θα συνεχίζουμε να υπάρχουμε μετά, ακόμα όταν δεν υπάρχει καν ο γλυκός κόσμος. Αυτή είναι η αΐαινη, πώς? Αΐαινη προεπτική, αυτή η αΐαινη προοπτική σε βοηθάει να δεις τα πράγματα κάτω από το σωστό τους φως. Μπορείς να ορίζεις αυτές τις τωρινές συνθήκες και περιστάσεις όπως πραγματικά είναι, πρόσκαιρες και προσωρινές. Μετά μπορείς να χρησιμοποιείς σαν εργαλεία, γιατί αυτό ακριβώς είναι, πρόσκαιρα, προσωρινά εργαλεία στην δημιουργία της παρούσης εμπειρίας. Ποιος νομίζεις πως είσαι όταν βιώνεις την εμπειρία που ονομάζεται «χάνω μία δουλειά»? Ποιος νομίζεις πως είσαι? Και ίσως πιο σωστά, ποιος νομίζεις πως είμαι? Φαντάζεσαι πως αυτό παρά είναι μεγάλο πρόβλημα για μένα να το λύσω? Το να βγεις από αυτό το μπέρδεμα παρά είναι μεγάλο θαύμα για μένα. Καταλαβαίνω πως μπορεί να σκέφτεσαι ότι παρά είναι μεγάλο για σένα, έστω και με όλα τα εργαλεία που σε έχω δώσει, αλλά πιστεύεις πραγματικά ότι παρά είναι μεγάλο για μένα? Τότε για να φοβόμαστε, ή πρέπει να πιστεύουμε ότι είναι μεγάλο για το Θεό το πρόβλημά μας, ή ότι δεν ενδιαφέρεται. Αυτές είναι οι δύο πιθανότητες εδώ. Διανοητικά ξέρω ότι καμία δουλειά δεν πάρει είναι μεγάλη για το Θεό. Συναισθηματικά όμως νομίζω ότι δεν είμαι πολύ σίγουρος. Όχι με την έννοια ότι αν μπορείς να χειριστείς το θέμα, αλλά με την έννοια ότι αν θέλεις. Καταλαβαίνω, δηλαδή είναι θέμα πίστης. Ναι. Αν αμφισβητείς την ικανότητα, δεν αμφισβητείς την ικανότητά μου, απλώς αμφιβάλλεις την επιθυμία μου. Κοίταξε, ακόμα βιώνω αυτή την θεολογία που λέει πως κάπου μέσα σε όλα αυτά υπάρχουν κάποιο μάθημα για μένα. Ακόμα δεν είμαι σίγουρος αν πρέπει να έχω μία λύση. Ίσως εκείνο που πρέπει να έχω είναι το πρόβλημα. Ίσως να είναι μία από εκείνες τις δοκιμασίες για τις οποίες μου μιλάει συνέχεια η θεολογία. Ότι είναι μία δοκιμασία, ότι πρέπει να συνεχίζω να έχω την δοκιμασία. Ανησυχώ λοιπόν μήπως δεν λυθεί αυτό το πρόβλημα, μήπως και είναι ένα από εκείνα που εσύ θα με αφήνεις να κουβαλάω πάνω μου και δεν θα με βοηθήσεις. Ίσως να είναι η κατάλληλη στιγμή να σου ξανά πω πώς συνδιαλέγομαι μαζί σου. Γιατί εσύ πιστεύεις πως είναι θέμα επιθυμίας μου και εγώ σου λέω πως είναι θέμα δική σου επιθυμίας. Δεν έχω καμία επιθυμία. Δεν επιθυμώ κανέναν να υποφέρει ή να δοκιμάζεται. Εγώ θέλω για σένα αυτό που εσύ θέλεις για σένα. Τίποτε περισσότερο, τίποτε λιγότερο. Δεν κοιμάμαι στο θρόνο μου, κάθομαι στο θρόνο μου, κρίνοντας το ένα αίτημά σου μετά από το άλλο και αποφασίζοντας αν κάτι πρέπει να σου
ή όχι. Ο νόμος μου είναι ο νόμος της αιτίας και του αποτελέσματος, όχι ο νόμος του θα δούμε. Ο νόμος του θα δούμε. Υπάρχει τίποτα που να μην μπορείς να το έχεις αν το αποφασίζεις, ακόμα και πριν το ζητήσεις. Δεν υπάρχει τίποτα που να μην μπορείς να το έχεις αν το αποφασίζεις, ακόμα και πριν το ζητήσεις. Εγώ σου το έχω δώσει. Το πιστεύεις αυτό? Όχι, λυπάμαι. Έχω αντιληφθεί ότι υπερβολικά πολλές προσευχές δεν έχουν οικοστεί. Μην λυπάσαι. Απλώς μείνει πάντα με την αλήθεια. Την αλήθεια της εμπειρίας σου. Την καταλαβαίνω, την τιμώ, την δέχομαι. Ωραία. Γιατί δεν πιστεύω πως ό,τι ζητάω θα το πάρω? Η ζωή μου δεν μαρτυρεί κάτι τέτοιο. Στην πραγματικότητα σπάνια παίρνω αυτό που ζητάω. Και όταν το παίρνω θεωρώ τον εαυτό μου διαβολεμένα τυχερό. Πώς νιώθετε ότι στην ζωή σας πήρετε περισσότερες φορές αυτό που ζητήσατε και λιγότερες φορές δεν πήρετε αυτό που θέλησατε? Πώς νιώθετε ότι πήρετε περισσότερες φορές αυτό που θέλετε? Okay. Και πώς νιώθετε ότι περισσότερες φορές δεν πήρετε αυτό που θέλετε? Γενικά νιώθουμε ότι έχουμε πάρει περισσότερες φορές αυτό που θέλουμε. Ενδιαφέρουσα επιλογή λέξη, μιλάει για το διαβολεμένο τυχερό. Φαίνεται πως έχεις κάποιο ευχέρεια επιλογής στις λέξεις. Στην ζωή σου μπορείς να είσαι διαβολεμένα τυχερός ή ευλογημένα τυχερός. Θα προτιμούσα να είσαι ευλογημένα τυχερός. Αλλά φυσικά δεν θα παρεμβαίνω ποτέ στις αποφάσεις σου. Σου λέω τούτο. Πάντα παίρνεις εκείνο που δημιουργείς και πάντα δημιουργείς. Δεν κρίνω τις δημιουργίες που υλοποιείς. Απλώς παρέχω την δύναμη να υλοποιήσεις. Περισσότερες και περισσότερες και περισσότερες και περισσότερες υλοποιήσεις. Δηλαδή ο Θεός είναι το φως που δεν ορίζει καθόλου τι μορφή θα πάρει το φως. Εμείς είμαστε το φιλμ που δίνουμε μορφή σε αυτό το φως. Δεν ανακατώνεται ο Θεός το φως με την μορφοποίηση του φωτός. Αυτό κάνουμε εμείς. Εμείς δημιουργούμε την συγκεκριμένη μορφή που έχει η ζωή μας. Αν δεν μου αρέσει αυτό που έχεις δημιουργήσει, αν δεν σου αρέσει αυτό που έχεις δημιουργήσει, τότε διάλεξε ξανά. Η δουλειά μου ως Θεός είναι να σου προσφέρω πάντα αυτή την ευκαιρία. Μου λες τώρα ότι δεν παίρνεις πάντα εκείνο που ζητούσες. Όμως εγώ είμαι εδώ και για να σου πω ότι πάντα έπαιρνες εκείνο που επέλεξες. Η ζωή σου είναι πάντα το αποτέλεσμα των σκέψεών σου γύρω από αυτήν, συμπεριλαμβανόμενης και της προφανώς δημιουργικής σου σκέψης ότι σπάνια παίρνεις αυτό που επιλέγεις. Είναι μία από τις σκέψεις σου που δημιουργεί την πραγματικότητά σου. Αυτή τη στιγμή βλέπεις τον εαυτό σου ως θύμα της κατάστασης από την απώλεια της δουλειάς σου. Η αλήθεια όμως ότι εσύ είχες πάψει πια να επιλέγεις αυτή την δουλειά. Έχω δει αυτό να συμβεί και στις σχέσεις, ότι οι άνθρωποι έχουν βαρεθεί από μια σχέση, δεν θέλω να είναι μέσα στην σχέση και μετά ο άλλος λέει, ξέρεις, δεν θέλω με αυτή τη σχέση, φεύγω, και ο άλλος που δεν ήθελε καν να είναι στη σχέση πληγώνεται, θυμώνει, φοβάται, νιώθει αδικία και δεν τίποτα άλλο παρά το καθρέφτισμα τη δική του σκέψη, ότι δεν θέλει να είναι μέσα σε αυτή τη σχέση. Δεν ήταν, καταλαβαίνετε, ότι δεν ήθελε πια και ο Ως δεν ήθελε πια την δουλειά του και τώρα παραπονιέται που το έχασε την δουλειά του, αφού δεν το ήθελε. Έχει σταματήσει πια να σηκώνεσαι το πρωί με προσδοκία και έχεις αρχίσει να σηκώνεσαι με τρόμο. Σταμάτησες να νιώθεις ευτυχισμένος με την δουλειά σου και άρχισες να νιώθεις αγκανάκτηση.
Είχες αρχίσει μάλιστα να φαντάζεις ότι κάνεις κάτι άλλο. Νομίζεις πως όλα αυτά δεν σημαίνουν τίποτα? Παρανοείς την δύναμή σου, η δύναμη της σκέψης σου, ότι δεν θέλεις αυτό. Σου λέω αυτό. Η ζωή σου προχωράει μέσα από τις προθέσεις σου για αυτήν. Ποια είναι λοιπόν τώρα η πρόθεσή σου? Προτίθεσαι να αποδείξεις την θεωρία σου ότι η ζωή σπάνια σου φέρνει εκείνο που επιλέγεις? Ή προτίθεσαι να καταδείξεις ποιος πραγματικά είσαι και ποιος εγώ είμαι? Τι θες να κάνεις? Να επιβεβαιώσεις ότι η ζωή δεν σου δίνει ποτέ αυτό που χρειάζεσαι και θέλεις, ή να εκδηλώσεις τι πραγματικά είσαι? Νιώθω θλιμμένος, τιμωρημένος, ντροπιασμένος. Σε εξυπηρετεί αυτό? Ενεργητική ακρόαση. Φαίνεται ότι ο Θεός είναι και συντονιστής. Γιατί δεν αναγνωρίζεις προς την αλήθεια όταν την ακούς και δεν την πλησιάζεις? Δεν υπάρχει λόγος να διαπληκτίζεσαι με τον εαυτό σου. Παρατήρησε απλώς τις μέχρι τώρα επιλογές σου και επέλεξε ξανά. Ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα της ζωής μας είναι η ενέργεια που χάνουμε σκεφτόμενος ότι δεν κάναμε καλά. Πριν από 5 λεπτά, πριν από 1 χρόνο, πριν από 10 χρόνια, είναι το μεγαλύτερο χάσιμο χρόνο. Τώρα αν μπορούμε να το αναλύσουμε αντικειμενικά για 10 λεπτά, για μισή ώρα και να δούμε τι με οδήγησε, καλά. Αλλά να κάθομαι με την αίσθηση ότι δεν έκανα καλά και γιατί έκανα αυτό, όχι σαν ερώτηση αλλά σαν μάλωμα του εαυτού μου, δεν έχει κανένα νόημα. Δεν είμαι στο παρόν, είμαι στο παρελθόν και δεν ρωτάω ποιος είμαι και ποιος θέλω να είμαι. Τρώγομαι με το παρελθόν. Μα γιατί είναι πάντα είμαι τόσο έτοιμος να επιλέξω το αρνητικό και μετά αυτό χαστούκίζομαι γι' αυτό? Και τι περίμενες? Από τις πρώτες σου και όλες μέρες σου έλεγαν πως είσαι κακός. Δέχεσαι πως γεννήθηκες μέσα στην αμαρτία. Το να νιώθεις ένοχος είναι μια μαθημένη αντίδραση. Σου έχουν πει να νιώθεις ένοχος για τον εαυτό σου σχετικά με τα πράγματα που έκανες πριν είσαι ακόμα σε θέση να κάνεις οτιδήποτε. Διδάχτηκες να νιώθεις ντροπή που γεννήθηκες λιγότερο από τέλειος. Αυτή η υποτιθέμενη κατάσταση της ατέλειας με την οποία σου λένε πως ήλθε στον κόσμο αυτό, και το προπαρτερικό αμάρτημα, είναι αυτό που οι θεολόγοι σας κάνουν να νιώθουν ότι ονομάζεται το προπαρτερικό αμάρτημα. Είναι το προπαρτερικό αμάρτημα, αλλά όχι δικό σου. Είναι το προπαρτερικό από την άποψη του χρόνου, γιατί είναι το πρώτο αμάρτημα που φορτώθηκε επάνω σου από ένα κόσμο που δεν γνωρίζει τίποτα για το Θεό, αν πιστεύει πως ο Θεός θα δημιούργησε ή θα μπορούσε να δημιουργήσει κάτι που δεν είναι τέλειο. Ορισμένες από τις θρησκείες σας έχουν δομήσει ολόκληρες θεολογίες γύρω από αυτή την παρανόηση, και αυτό ακριβώς είναι κυριολεκτικά μία παρανόηση. Γιατί οτιδήποτε νοώ, δηλαδή σκέφτομαι, επινοώ, μηχανεύομαι όλα στα οποία δίνω ζωή, είναι τέλεια. Όλα που έχω δημιουργήσει είναι τέλεια. Τέλεια σε μία εξέλιξη, σαν διαδικασία, όχι σαν κατάληξη. Όπως το μισό ζωγραφισμένο πίνακα είναι τέλειο στην κατάσταση που είναι, αλλά δεν είναι τελειωμένο. Τέλειο στην κατάσταση, αλλά όχι τελειωμένο. Μία τέλεια αντανάκλαση της ίδιας της τελειότητας μου είναι φτιαγμένη κατά εικόνα και ομοίωσή μου. Ωστόσο, να
ίσον την ιδέα ενός Θεού τιμωρού, οι θρησκείες μας χρειαζόστηκαν να δημιουργήσουν κάτι για λογαριασμό μου, με το οποίο να είμαι θυμωμένος, και έτσι ακόμα και οι άνθρωποι που ζουν παραδειγματική ζωή να χρειάζονται να σωθούν με κάποιο τρόπο. Γιατί αν ήσουν ηθικός, θα σου πούνε εντάξει είσαι ηθικός, αλλά έχεις το προπατορικό αμάρτημα που μόνο εμείς μπορούμε να το βγάλουμε. Έλα στο μαγαζί μας για να το βγάλουμε. Εμείς έχουμε το βότανο για αυτό. Εντάξει. Αν δεν χρειαζόταν να σωθούν από τους εαυτούς τους, τότε χρειάζεται να σωθούν από την ατέλεια που ήδη δημιούργησαν στον εαυτό τους. Έτσι λένε αυτές οι θρησκείες. Καλά θα κάνεις να κάνεις κάτι για όλα αυτά και μάλιστα γρήγορα. Κάτι διαφορετικά να πας γιατί διαφορετικά θα πας κατευθείαν στην κόλαση. Αυτό τελικά μπορεί να μην κάνει τίποτα προς την κατεύθυνση του κατευθυνσμού ενός κεντρικού εκδεικτικού θυμωμένου Θεού, αλλά δίνει με το παραπάνω ζωή στις κεντρικές εκδεικτικές θυμωμένες θρησκείες. Έτσι διονύζονται οι θρησκείες, έτσι παραμένει η εξουσία συγκεντρωμένη στα χέρια των λίγων, αντί να βιώνεται μέσα από τα χέρια των πολλών. Φυσικά διαλέγεις διαρκώς την ελάσσονα σκέψη, την μικρότερη σκέψη, την πιο μικροσκοπική αντίληψη για τον εαυτό σου και την δύναμή σου. Άσε πια για μένα και η δική σου. Σε έχουν διδάξει να το κάνεις. Θεώρη μου, πώς μπορώ να ακυρώσω αυτές τις διδασκαλίες. Πολύ καλή ερώτηση και απευθυνόμενη ακριβώς στο σωστό πρόσωπο. Μπορείς να τις ακυρώσεις διαβάζοντας και ξανά διαβάζοντας αυτό το βιβλίο. Διάβασε το πάλι και πάλι λέει. Μέχρι να το καταλάβεις κάθε παράγραφο. Μέχρι να εξεκωθείς με κάθε λέξη. Όταν θα μπορείς να μεταφέρεις προφορικά ολόκληρα κομμάτια του σε άλλους, δηλαδή να το μοιραστείς σε άλλους, και όταν θα μπορείς να φέρνεις τις φράσεις του στο νου σου, μέσα στην πιο ζωφερή σου ώρα, τότε θα έχεις ακυρώσει τις διδαχές. Όμως υπάρχουν ακόμα τόσο που θέλω να σε ρωτήσω, τόσο που θέλω ακόμα να μάθω. Πράγματι ξεκίνησες με ένα πολύ μακρύ κατάλογο ερωτήσεων, τι λες να ξαναγυράμε σε αυτές, στο επόμενο κεφάλαιο. Θα γυρίσουμε σε αυτό. Ζώρικο το μάθημα. Ναι, και συγγνώμη που δεν κάποιες λέξεις σήμερα είχα δυσκολία και ίσως κόβεται η ροή. Ας κοιτάξουμε την σελίδα 29, που μπορεί να είναι διαφορετικό για μερικούς από εσάς. Ο τίτλος είναι «Ο πνευματικός δρόμος του οικογενειάρχη», ο αριθμός 7,1 στην λίστα των εργασιών που έχετε. Είναι 30 για μερικούς, 29 για άλλους. Ένας που δεν είναι οικογενειάρχης, αυτό που θα πούμε τώρα, να το βάλει για ένα άλλο μεγάλο πρόβλημα που έχει. Βεβαίως, οποιοδήποτε πρόβλημα. Ναι. Τώρα, παιδιά, κοιτάξτε το τίτλο από πάνω. «Ο πνευματικός δρόμος του οικογενειάρχη». 7,1. Υπάρχει ανάγκη να βρούμε την ισορροπία μας μεταξύ των ευθυνών μας σε σχέση με την οικογένεια μας ή την επιβίωση γενικά και τον εσωτερικό δρόμο προς την αυτοπραγμάτωση.
Μερικές πεποιθήσεις που μάλλον δεν μας βοηθάνε. Σημείωσα αυτές που έχεις σε κάποιο βαθμό, καθώς διαβάζουμε την λίστα. Οι άλλοι είναι ανήμπεροι και δεν μπορούν να είναι καλά και να τα καταφέρουν χωρίς εμένα. Όσοι από εσάς έχετε έστω και λίγο αυτή την πεποίθηση, σημειώστε την εκεί, γιατί θα θέλετε να αλλάξετε, γιατί υπονομεύετε τον άλλον. Τον κάνετε κακό. Δεν τον βλέπετε όπως είναι, ένα αιώνιο θεϊκό «ον» που έχει ενσαρκωθεί εκατοντάδες φορές, έχει ζήσει, έχει φύγει από το σώμα του, που έχει γεννηθεί με συγκεκριμένο προδιαγραφές για την ζωή του και που ξέρει από μέσα του τι πρέπει να κάνει. Είμαι υπεύθυνος ή υπεύθυνη για την πραγματικότητά τους και φταίω όταν και δεν αξίζω αν οι άλλοι δεν είναι καλά. Όπως εγώ χρειάζομαι να είναι καλά με δικές μου προϋποθέσεις. Τότε δεν αξίζω όταν οι άλλοι που αγαπάω δεν είναι καλά. Αν έχετε αυτή την πεποίθηση, πάλι δεν βιώνετε την αλήθεια. Δεν βιώνετε την αλήθινη σας φύση, δεν βιώνετε την αλήθινη φύση του άλλου. Αξίζω σύμφωνα με το βαθμό που οι άλλοι με εγκρίνουν και είναι ευχαριστημένοι μαζί μου και με αυτά που κάνω. Άλλη πεποίθηση που μας απομακρύνει. Η αξία μας δεν έχει σχέση με πώς μας βλέπουν οι άλλοι. Είμαι το θύμα των αναγκών και απαιτήσεων των άλλων. Όχι. Είμαι το θύμα της δικής μου ανάγκης να είμαι υπεύθυνος για τις απαιτήσεις και ανάγκες των άλλων. Ή το κάνω με αγάπη, άρα δεν είμαι θύμα, ή δεν το κάνω και δεν είμαι θύμα. Είμαι μόνο θύμα των πεποιθήσεών μου. Αν το κάνω, αν ικανοποιώ την ανάγκη του άλλου με αγάπη, δεν νιώθω θύμα. Και αν δεν ικανοποιώ την ανάγκη του, δεν είμαι θύμα. Τότε είμαι θύμα μόνο αν το κάνω από μια αίσθηση υποχρέωσης, φόβο, προγραμματισμό, ρόλο του υπεύθυνου, του θύματος. Δεν έχω το δικαίωμα να είμαι καλά όταν οι άλλοι δεν είναι. Ότι υπάρχουν 6 δισεκατομμύρια ψυχές που πρέπει να είναι καλά για να είμαι καλά. Και όπως καταλαβαίνετε, βοηθάω τους άλλους πιο αποτελεσματικά όταν είμαι καλά και είμαι κάπου που μπορώ να τους βοηθήσω. Δηλαδή αν κάποιος πνίγεται και εγώ πηδάω μέσα στο νερό και πνίγομαι μαζί του, δεν τον σώζω. Αν κάθομαι αδιάφορο στην παραλία και τον χαιρετάω καθώς πνίγεται, πάλι δεν τον βοηθάω. Χρειάζεται κάτι ενδιάμεσο. Δηλαδή να έχω ένα σκοινί δεμένο σε ένα δέντρο και να μπω μέσα στο νερό και να τραβάω τον άλλον έξω. Και τι είναι αυτό το σκοινί? Η πλήρη επίγνωση ότι ο άλλος είναι πνεύμα και ότι έχει μέσα του την δύναμη να αντιμετωπίσει. Χρήστο, να κλείσουμε αυτό. Έχει την πλήρη δύναμη να δημιουργήσει την ζωή του και ό,τι περνάει είναι η επιλογή του. Είναι η επιλογή του σαν ψυχή στην εξέλιξη. Δεν είναι τυχαίο, αλλά τον βοηθάω χωρίς ήκτο, χωρίς φόβο και χωρίς αίσθημα ευθύνης. Ούτε πνίγομαι μαζί του, ούτε με αδιάφορος. Πρέπει να βρω την ισορροπία. Δεν έχω το δικαίωμα να κάνω αυτά που θέλω ή πιστεύω όταν οι άλλοι θέλουν κάτι άλλο από μένα. Πώς έχετε αυτό? Ο άλλος θέλει κάτι άλλο από εσάς και δυσκολεύεστε να κάνετε αυτό που πραγματικά θέλετε. Αν κάνετε αυτό που θέλει ο άλλος, νιώθετε καταπίεση. Αν δεν το κάνετε, νιώθετε ενοχή. Δεν βρήκετε άκρη. Το θέμα είναι ή να κάνω αυτό που θέλει με αγάπη ή να μην το κάνω χωρίς ενοχή.
Ένα από τα δύο. Εντάξει. Η αγάπη σημαίνει να μην πεις ποτέ όχι και να μην μπορείς να είσαι καλά αν οι άλλοι δεν είναι καλά και ευχαριστημένοι. Εντάξει. Η αγάπη είναι να ενδιαφέρομαι. Απλώς. Και να μπορώ να είμαι καλά για να βοηθήσω τον άλλον. Οι άλλοι θέλουν να με καταπιέζουν, να με ελέγχουν και να με εκμεταλλεύονται. Κινδυνεύω από τους άλλους. Πώς νιώθετε κίνδυνο από τις ανάγκες των άλλων? Ότι σας καταπιέζουν οι ανάγκες των άλλων. Okay. Πρέπει να είμαι αυτό που θέλουν οι άλλοι. Καλή επιτυχία. Ή θα είστε δυστυχισμένοι που άλλοι δεν είναι ποτέ ικανοποιημένοι, ή θα αρρωστήσετε από την συνεχή αυτοκαταπίεση. Ένα από τα δύο. Ή θα αρρωστήσετε από την συνεχή αυτοκαταπίεση, ή θα ζείτε την μεγάλη απογοήτευση ότι τόσο έχετε θυσιάσει και πάλι ο άλλος δεν είναι ικανοποιημένος. Και γιατί δεν είναι ικανοποιημένος? Γιατί καταλαβαίνει, δεν το κάνεις για το σωστό λόγο. Είναι παζάρι. Θέλετε την αγάπη του, θέλετε την αναγνώρισή του, θέλετε το ρόλο του καλού παιδιού, θέλετε πόντου στο παράδεισο. Εμείς νιώθουμε ότι είναι αχάριστος, αλλά μας δίνει ακριβώς αυτό που χρειαζόμαστε. Δηλαδή δεν υπάρχει αχαριστία στιγμή που δεν έχω δηλαδή αν καταλαβαίναμε το πράγμα από την πνευματική άποψη, δεν μπορούμε να δώσουμε ποτέ τίποτα σε κανέναν εκτός τον εαυτό μας. Γιατί αν νιώθω ότι δίνω κάτι, δεν δίνω. Δεν το δίνω. Γιατί το δίνω με κάποιο, δηλαδή έχουμε μια φράση στα αγγλικά, giving with strings attached. Δηλαδή δίνω, αλλά υπάρχει ένα σπαγκάκι εκεί, δίνω κάτι και πες μου ότι με αγαπάς, πες μου ότι είμαι καλός, πες μου ότι αξίζω, κάνει μου και εσύ τα χάρη τώρα που σου έκανα. Εντάξει, strings attached. Πρέπει οι άλλοι φταίνε όταν δεν είμαι καλά και δεν έχω αυτά που θέλω. Αν πιστεύω αυτό, θα πιστεύω ότι εγώ φταίω όταν οι άλλοι δεν είναι καλά και δεν έχω. Δηλαδή πάντα αυτές οι πεποιθήσεις είναι διπλές. Οι άλλοι είναι υπεύθυνοι για την πραγματικότητά μου και την ικανοποίηση των αναγκών μου. Καλή επιτυχία και εκεί. Αν δεν κάνω αυτό που θέλουν οι άλλοι, θα χάσω την αγάπη τους. Ίσως, αλλά αυτό θα σημαίνει απλώς ότι δεν ήταν αγάπη. Ότι δεν χάνετε τίποτα. Δεν μπορείτε να χάσετε αγάπη. Δηλαδή αν αυτή η αγάπη είχε την προϋπόθεση ότι πρέπει οπωσδήποτε να κάνετε κάποια πράγματα, δεν είναι αγάπη. Δεν μπορώ να αγαπάω αυτούς που δεν κάνουν αυτό που ζητάω και χρειάζομαι. Υπάρχει μόνο ένα σωστό δίκαιο. Αν δεν συμφωνούμε σε κάτι, ένας πρέπει να είναι λάθος. Μάλλον ο άλλος. Αυτό μας βολεύει. Μερικές πεποιθήσεις που ίσως να βοηθήσουν σημείωσα αυτές που θέλεις να καλλιεργήσεις. Οι άλλοι είναι αιώνιες θεϊκές ύπαρξεις με απεριόριστη εσωτερική δύναμη και καθοδήγηση. Αρχίστε να δείτε τα παιδιά σας, τον σύντροφο, τους γονείς, όλους έτσι. Βοηθάω και στηρίζω τους άλλους χωρίς να αναλαμβάνω την ευθύνη για την πραγματικότητά τους ή την λύση των προβλημάτων τους. Όταν λύνω τα προβλήματα των άλλων χωρίς την μέγιστη δυνατή συμμετοχή τους, τους υπονομεύω την επαφή τους με τον εσωτερικό πνευματικό εαυτό τους και την δύναμη μέσα τους. Πρέπει να έχουν την μέγιστη συμμετοχή. Τους βοηθάω, αλλά πρέπει να έχουν την συμμετοχή, αλλιώς τους υπονομεύω.
Η αξία μου είναι δεδομένη σαν έκφραση του Θείου στη λελική διάσταση και δεν έχει καμία σχέση με την έγκριση, συμπεριφορά ή ικανοποίηση των άλλων για μένα. Όταν οι άλλοι δεν είναι καλά, τους βοηθάω πολύ περισσότερο με το να είμαι καλά παρά το να μην είμαι καλά. Είμαι ο αποκλειστικός δημιουργός της πραγματικότητάς μου και δεν ευθύνονται οι άλλοι για αυτά που δημιουργώ και βιώνω. Επιτρέπεται να πούμε όχι με αγάπη όταν κρίνουμε ότι αυτή είναι η πιο σωστή ανταπόκριση προς ένα αίτημα. Οι άλλοι δεν μπορούν να με καταπιέζουν ή να με χειριστούν εκτός αν εγώ το επιτρέπω από φόβο ή από την ανάγκη μου για κάτι από αυτούς. Παζαρεύω την ελευθερία μου για να έχω κάτι από αυτούς. 9. Είμαι αποκλειστικά υπεύθυνος σε ό,τι νιώθω και ποτέ οι άλλοι. Οι άλλοι έχουν την ικανότητα να μας αγαπάνε ακόμα όταν δεν κάνουμε αυτό που θέλουν. Ειδικά αν εμείς έχουμε την ικανότητα να τους αγαπάμε όταν δεν κάνουν αυτό που θέλουμε εμείς. Βοηθάω τους άλλους περισσότερο όταν σταδιακά τους ενθαρρύνω να στηρίζονται στις δικές τους δυνάμεις και ανακαλύπτουν πόσο πραγματικά δυνατοί και ασφαλείς είναι. Βοηθάω τους άλλους όταν τους αγαπάω χωρίς όρους, ό,τι και να κάνω. Και μπορούμε να είμαστε αγαπημένοι ακόμα όταν δεν συμφωνούμε, επειδή υπάρχουν πολλές αλήθειες ή μάλλον σχετικές αλήθειες. Κοιτάξτε τώρα την σελίδα που σας δώσαμε σήμερα, που λέει γιατί είναι εντάξει να είμαι ήρεμος ή ήρεμη σχετικά με τις ευθύνες μου. Και λέει από κάτω οι άνθρωποι, οι αρμοδιότητες, τα οικονομικά, η υγεία, η εργασία, τα έργα, οι στόχοι και η ζωή μου. Είναι όλα πράγματα για τα οποία έχουμε έννοια. Γιατί είναι εντάξει να είμαι ήρεμος απέναντι σε όλα αυτές τις έννοιες. Απέναντι στα παιδιά, απέναντι στην δουλειά, απέναντι στα οικονομικά, απέναντι στο έργο και ό,τι θέλουμε να κάνουμε. Επειδή έχω κάνω και θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ σε σχέση με αυτά. Αυτό δεν μπορώ να κάνω τίποτα άλλο. Δεν αναλογεί σε μένα το αποτέλεσμα, αναλογεί μόνο η προσπάθεια. Και επειδή κάνω την καλύτερη προσπάθεια και θα ξέρω ότι οποιοδήποτε αποτέλεσμα δεν θα είναι το αποτέλεσμα της αμέλειας, γιατί έχω κάνει ό,τι μπορώ να κάνω. Θα είναι επειδή είναι το καλύτερο αποτέλεσμα για την εξέλιξή μου και τίποτα άλλο. Και προσέξτε, συνήθως το αποτέλεσμα που θέλουμε είναι το αποτέλεσμα που βοηθάει το εγώ να νιώθει ασφάλεια. Αυτό δεν είναι πάντα το καλύτερο αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα που βοηθάει το εγώ να νιώθει ασφάλεια. Αυτή η λίγη δόση της ανασφάλειας είναι αυτό που οδηγεί το εγώ να αναζητήσει με άλλη αισθή ασφάλειας. Ένα άλλο σημείο αναφοράς της αξίας και της ασφάλειας. Γιατί εμείς αυτή τη στιγμή όταν λέμε το καλό αποτέλεσμα είναι τα πράγματα είναι εξωτερικά όπως τα θέλουμε, ώστε το εγώ να νιώθει ότι αξίζει και είναι ασφαλής. Αυτό μπορεί να μην είναι καθόλου το καλύτερο αποτέλεσμα για μας, για το πραγματικό λόγο που βρισκόμαστε εδώ, που είναι να συνειδητοποιώ τι πραγματικά είμαι και να εκφράζω τι πραγματικά είμαι. Δεν μπορώ να εκφράσω τι πραγματικά είμαι όσο στηρίζομαι ακόμα σε εξωτερικές πηγές ασφάλειας και αξίας.
Επειδή ζω σε ένα σύμπαν αγάπης και όλα θα καταλήξουν με τον ανώτερο δυνατό τρόπο για μένα, τους αγαπημένους μου και τις ευθύνες και τις αρμοδιότητες μου. Γιατί είναι εντάξει να είμαι ήρεμος σε σχέση με τις ευθύνες μου? Επειδή η αξία και η ασφάλεια μου είναι δεδομένη σαν έκφραση του Θεού. Γιατί είναι εντάξει να είμαι ήρεμος απέναντι σε όλα αυτά? Επειδή όλα είναι απλώς εμπειρίες με ευκαιρίες να αντιληφθώ και να εκφράσω την αληθινή μου φύση. Επειδή είμαι πνεύμα αιώνιο και όλα είναι προσωρινά. Γιατί είναι εντάξει να είμαι ήρεμος? Επειδή η αγαπημένη μου είναι αιώνια όντα που έχουν γεννηθεί, ζήσει και φύγει από τα σώματά τους εκατοντάδες φορές και έχουν την δύναμη να επιβιώσουν και να αντιμετωπίσουν ό,τι μπορεί να προκύπτει. Γιατί είναι εντάξει να είμαι ήρεμος? Αυτό υπονοεί ότι έχουμε υπερβολικές ευθύνες για τους που έχουν φύγει. Όχι, εννοεί δεν έχουμε ευθύνη σε κανένα. Εννοούμε ότι αυτοί για τους οποίους ανησυχούμε, κακώς ανησυχούμε. Επειδή όλα είναι ευκαιρίες για εξέλιξη. Επειδή το άγχος και ο φόβος δεν μου λύνουν κανένα πρόβλημα και δεν προσφέρουν τίποτα στους άλλους. Γιατί είναι εντάξει να είμαι ήρεμος? Επειδή προτιμώ να εργάζομαι και να σκέφτομαι με διάβγεια για να βρω λύσεις και όχι να άγχομαι και να φοβάμαι. Επειδή είμαστε όλοι αγαπημένα παιδιά του Θεού. Γιατί είναι εντάξει να είμαι ήρεμος? Επειδή κάνω και θα κάνω με ηρεμία κάθε στιγμή αυτά που μπορώ να κάνω για να λυθούν τα θέματα μου, καθώς είμαι ήρεμος και αισιόδοξος για το αποτέλεσμα. Γιατί είναι εντάξει να είμαι ήρεμος? Επειδή μόνο η προσπάθεια είναι κάτω από το έλεγχό μου και όχι το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα είναι αποτέλεσμα και του κάρμα και τις επιλογές μου σαν ψυχή και το καθρέφτισμα και αυτό που χρειάζεται να γίνει αυτή τη στιγμή στην δική μου ζωή αλλά και στην ζωή των άλλων. Το αποτέλεσμα είναι πάντα το καλύτερο αποτέλεσμα. Απλώς δεν είναι πάντα το αποτέλεσμα που θέλουμε. Είναι πάντα το καλύτερο αποτέλεσμα. Και μπορούμε να κάνουμε αυτό το ένα κλικ στο μυαλό μας, ότι πάντα θα υπάρχει μόνο το καλύτερο αποτέλεσμα, θα ερευνήσουμε. Δεν θα σταματήσουμε να διοχετεύουμε τα πράγματα προς την κατεύθυνση που θέλουμε, αλλά δεν θα έχουμε καθόλου άγχος για το αποτέλεσμα. Θα είμαστε σίγουροι ότι θα είναι το καλύτερο. Επειδή κάθε αποτέλεσμα είναι και θα είναι το τέλειο για την εξέλιξή μας. Επειδή ο Χριστός μας έχει διδάξει ότι με την πίστη όλα θα γίνουν, ότι θα γίνει το καλύτερο, θα φέρει το ανώτερο αποτέλεσμα. Επειδή η θετική σκέψη και ευγνωμοσύνη ότι θα γίνει πράγματι αυτό που είναι καλύτερο είναι το πιο αποτελεσματικό τρόπο για να γίνει αυτό που επιθυμώ. Επειδή είμαι δημιουργός και μπορώ να δημιουργήσω αυτό που χρειάζομαι. Επειδή οι αγαπημένοι μου είναι δημιουργοί και μπορούν να δημιουργήσουν αυτά που χρειάζονται. Επειδή η εμπιστοσύνη στην δύναμη και στην εσωτερική καθοδήγηση των αγαπημένων μου είναι το μεγαλύτερο δώρο και συμπεράσταση που μπορώ να τους δώσω. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο δώρο που μπορώ να δώσω σε κάποιον από την εμψύχωση ότι εγώ πιστεύω στις δυνάμεις που υπάρχει μέσα. Και κάθε φορά που νιώθουμε άγχος και φόβο για κάποιον, είτε το ακούει είτε όχι, υποσυνείδητα τον υπονομεύουμε.
το λέμε είτε με λέξεις είτε με σκέψεις, αμφιβάλλω για τις δυνάμεις σου, αμφιβάλλω για την διαυγιά σου, αμφιβάλλω για την τελειότητα του σύμπαντος και την σοφία του σύμπαντος που σου δίνει αυτή την ευκαιρία αυτή τη στιγμή. Ότι το άγχος μας για τους αγαπημένους τους βλάπτει πολύ περισσότερο από την εμπιστοσύνη που τους βοηθάει. Εντάξει. Επειδή εγώ και οι αγαπημένοι μου δεν είμαστε καν εδώ, αλλά ενωμένοι με το Θεό όπως μας δημιούργησε, χωρίς καμία επίδραση του χώρου και του χρόνου. Είμαστε όλοι στα κρεβάτια μας. Και εδώ είναι ένα κοινό όνειρο. Αλλά όλοι είναι ασφαλείς στο κρεβάτι τους. Εντάξει. Επειδή βλέπω το φως πίσω από όλους και όλα και είμαι ελεύθερος από φόβο για το ονειρικό αυτό κόσμο. Επειδή ο Χριστός έχει υποσχεθεί όλοι αξίζουμε την αυθονία, μη αγχώνεστε για το αύριο, δεν βλέπετε πως ο Θεός φροντίζει για τα λουλούδια και τα πολλά, εσείς είστε πολύ πιο σημαντικοί στα μάτια Του, κάντε το έργο του Θεού και όλα θα σας δοθούν. Και ο Χριστός εξηγεί όταν λέει στο κατά Μαθαίο Ευαγγέλιο, ζητήστε και θα σας δοθεί, γυρέψτε και θα το βρείτε, χτυπήστε την πόρτα και θα σας ανοιχτεί. Αν λοιπόν εσείς γνωρίζετε να δίνετε καλά πράγματα στα παιδιά σας, πολύ περισσότερο ο ουράνιος Πατέρας θα σας δώσει αγαθά σε εκείνους που τα ζητούν. Και όπως είπε ο Walsh στο βιβλίο, ο Θεός, ή αμφιβάλλεις για την δύναμή μου ή για την πρόθεσή μου. Και ο Walsh λέει, μήπως θέλεις να υποφέρω, να δοκιμαστώ. Και λέω, δεν σκατώνομαι. Εσύ δημιουργείς αυτό. Εγώ δεν θέλω να δοκιμαστείς. Σου αφήνω να δημιουργείς όποια πραγματικότητα θέλεις. Επειδή έχω στενοχωρηθεί, γιατί μπορώ να είμαι ήρεμος, επειδή έχω στενοχωρηθεί και φοβηθεί χιλιάδες φορές και τελικά δεν έγινε αυτό που φοβόμουν, και ακόμα αν έγινε όλα μπορούσα να ξεπεράσω με το χρόνο. Επειδή είμαστε όλοι αθάνατες ψυχές με προσωρινά σώματα και θα φύγαμε από εδώ έτσι κι αλλιώς. Επειδή η αγάπη είναι πάντα η λύση και επειδή με ηρεμία είμαι πολύ πιο αποτελεσματικός στο να βρω λύσεις. Αυτή είναι η λόγη που είναι εντάξει. Είναι δύο ερωτήματα. Αν επιλέγω να είμαι ήρεμος και αν είναι ασφαλές να είμαι ήρεμος. Εδώ είναι οι απαντήσεις γιατί μπορώ να επιλέξω να είμαι ήρεμος και γιατί είναι η πιο ασφαλές αντιμετώπιση, ασφαλής αντιμετώπιση της κατάστασης αυτής. Αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι μια άσκηση εξισορρόπησης, όπου θα σταυρώσουμε τα πόδια και τα χέρια και θα δουλέψουμε την εμψυχωτική ερώτηση γιατί είμαι ήρεμος για αυτά τα θέματα. Μπορεί να είναι για την υγεία σας, μπορεί να είναι για τα παιδιά σας, μπορεί να είναι τα οικονομικά σας, για την εφορία, για ό,τι μπορεί να είναι. Γιατί είμαι ήρεμος και δεκτείτε απαντήσεις από μέσα σας γιατί είστε ήρεμοι. Εντάξει. Και δεν έχουμε πολύ χρόνο. Καθίστε ίσια. Τότε γιατί το κεφάλι μου είναι καλά, θα ρωτήσω. Οκ, καθίστε ίσια. Και καθίστε με την πλάτη σας ίσια. Παίζει Χριστό. Χριστό, δουλεύει.
Οκ, καθίστε ίσια, ηρεμήστε. Πάρτε μερικές πιο βαθιές αναπνοές. Βάλτε το δεξί αστράγαλο απάνω στο αριστερό. Εμπλέξτε το δεξί χέρι με το αριστερό, εμπλέκοντας τα δάκτυλα με το δεξί καρπό από πάνω. Πάρτε μερικές αναπνοές για να ηρεμήσετε. Μπορείτε να αρχίσετε με την εμψυχωτική ερώτηση. Γιατί επιλέγω να είμαι ήρεμος, ήρεμη, και μπορεί να έχετε συγκεκριμένα θέματα στο νου σας, συγκεκριμένα θέματα που ίσως άγχεστε. Γιατί είναι ασφαλές να είμαι ήρεμος, γιατί είμαι ήρεμος. Και μπορείτε να αναφέρεστε σε σχέση με τι, σε σχέση με τα οικονομικά, σε σχέση με τα παιδιά, με την υγεία. Μπορεί να είναι και πάνω από ένα πράγμα. Επιλαμβάνετε αυτή την ερώτηση. Γιατί είμαι ήρεμος, ήρεμη, σε σχέση με ρωτήστε ξανά και ξανά. Και αρχίστε να δεκτείτε απαντήσεις πνευματικές και πρακτικές, που είναι απαντήσεις που εξηγούν γιατί επιλέγετε να είστε ήρεμοι, γιατί νιώθετε ασφάλεια με το να είστε ήρεμοι ή γιατί είστε ήρεμοι. Δεκτείτε απαντήσεις, λογικές και πνευματικές. Συνεχίστε να δεκτείτε απαντήσεις. Για ποιο λόγο είστε ήρεμοι και μπορείτε να είστε ήρεμοι. Τώρα συνεχίστε, ρωτήστε την ερώτηση και δεκτείτε απαντήσεις και μετά ξανά ρωτήστε την ερώτηση και δεκτείτε απαντήσεις ξανά και ξανά.
Δεκτείτε μετά από κάθε ερώτηση γιατί είστε ασφαλείς, δεκτείτε τις απαντήσεις. Ρωτήστε γιατί νιώθετε ασφάλεια και δεκτείτε απαντήσεις. Δεκτείτε μερικές ακόμα απαντήσεις για το για ποιο λόγο να νιώθετε ασφάλεια. Τώρα μπορείτε να αλλάξετε τα πόδια σας βάζοντας το αριστερό αστράγαλο από πάνω και το αριστερό χέρι από πάνω, τα δάκτυλα μπλεγμένα, με τα χέρια ίσια ή διαπλωμένα. Μείνετε εκεί και φέρτε στο νου σας ένα από τα θέματα για το οποίο τείνετε να ανησυχείτε. Μπορεί να είναι θέμα υγείας, ή αγαπημένων, ή οικονομικά. Φέρτε ένα συγκεκριμένο θέμα. Και καθώς εστιάζεστε στο θέμα αυτό, θυμηθείτε τις αλήθειες που σας επιτρέπουν να νιώθετε ασφάλεια σε σχέση με αυτό. Ποιες αλήθειες σας ηρεμούν σε σχέση με αυτό. Και μπροστά σε αυτό βιώστε ηρεμία. Βιώστε μία ηρεμία, ότι όλα είναι καλά και θα είναι. Όλα είναι καλά και πάντα θα είναι. Τώρα φέρτε στο νου σας ένα δεύτερο θέμα, ερέθισμα για το οποίο τείνετε να άγχεστε. Μπορεί να είναι αγαπημένοι σας ή οικονομικά, υγεία, κάποιο έργο, κάποια ευθύνη. Φέρτε το στο νου σας και φέρτε στο νου σας τις αλήθειες που σας φέρνουν ηρεμία
σε σχέση με αυτό, τι θέλετε να θυμηθείτε που σας ηρεμεί, σας δίνει πίστη. Και οραματιστείτε και βιώστε ότι είστε ήρεμοι, έχετε πίστη και είστε ήρεμοι σε σχέση με το θέμα αυτό. Είστε ήρεμοι. Και τώρα φέρτε ένα τρίτο θέμα, ίσως μία ευθύνη ή έννοια που έχετε, που σας αποσχολεί, και θυμηθείτε τις αλήθειες που σας ηρεμούν εκεί. Βιώστε αυτές τις αλήθειες. Να μην είναι απλώς σκέψεις, να είναι βίωμα. Βιώστε ηρεμία, πίστη, τώρα μπορείτε να βάλετε τα δάκτυλα των δύο χεριών σας μαζί και να νιώσετε ότι εδραιώνεται μέσα σας μία πίστη, μία σιγουριά για την ασφάλεια σας, για την τελειότητα της ζωής, μία βαθιά ηρεμία και αίσθημα ασφάλειας. Μία βαθιά ηρεμία και αίσθημα ασφάλειας. Και μία σιγουριά για την δύναμή σας να δημιουργήσετε την επιθυμητή σας πραγματικότητα. Τώρα φέρτε τα χέρια σας στο στήθος και κρατήστε τα χέρια για λίγο στο στήθος σας. Και βιώστε την δύναμη που υπάρχει μέσα σας, μια απεριόριστη θεία δύναμη, για να δημιουργήσετε όποια πραγματικότητα επιθυμείτε. Νιώστε αυτή την δύναμη.
και οραματιστείτε την επιθυμητή σας πραγματικότητα, όλα όπως τα θέλετε. Ότι είστε εσείς το φιλμ και μπορείτε να μορφοποιήσετε την ζωή σας όπως θέλετε. Και από την άλλη πλευρά νιώστε μια απόλυτη αποτάφτιση από τα πράγματα και μια εσωτερική ικανότητα να είστε καλά και ευτυχισμένοι σε όλες τις συνθήκες. Νιώστε την εσωτερική δύναμη να είστε ευτυχισμένοι σε όλες τις συνθήκες και νιώστε την εσωτερική δύναμη να δημιουργήσετε τις συνθήκες που θέλετε. Νιώστε την εσωτερική δύναμη να είστε καλά σε όλες τις συνθήκες και νιώστε την εσωτερική δύναμη να δημιουργήσετε τις συνθήκες που θέλετε. Και νιώστε εσωτερική ασφάλεια και ηρεμία. Θα μετρήσω από 1 ως 5 για να γυρίσουμε στην εγρήγορση. 1, 2, 3, 4, 5. Μπορείτε να συνεργαστείτε. Το κλειδί είναι αυτά τα δύο πράγματα. Συνειδητοποίηση ότι μπορούμε να είμαστε καλά
κάτω από όλες τις πιθανές συνθήκες του υλικού κόσμου, και δεύτερο, ότι έχουμε την δύναμη και να δημιουργήσουμε τις συνθήκες που θέλουμε. Αν μπορούμε να βιώσουμε αυτές τις δύο δυνάμεις, θα νιώσουμε πάντα ήρεμοι και ασφαλείς. Και εδώ, στο σημερινό μάθημα, μεγάλο ρόλο παίζει η ιδέα ότι είμαστε υπεύθυνοι για την πραγματικότητα των άλλων, που το διευκρινίζει αυτό εδώ, ότι δεν είναι έτσι. Είμαστε υπεύθυνοι να βοηθήσουμε όσο μπορούμε να βοηθήσουμε, αλλά δεν είμαστε υπεύθυνοι για το τι θα συμβεί σε κάθε ψυχή, γιατί κάθε ψυχή έχει επιλέξει άλλα βιώματα, άλλα γεγονότα και εμπειρίες. Κάτι που θέλετε να ρωτήσετε ή να πείτε για το μάθημα αυτό, για το 7ο κεφάλαιο, για τον άνθρωπο με οικογένεια που είναι στο πνευματικό δρόμο. Οι άνθρωποι δεν είναι μόνο με οικογένεια, μπορεί κάποιος να έχει μια επιχείρηση ή να κάνει ένα κοινωνικό έργο. Οποιοδήποτε πράγμα στο υλικό κόσμο που μπορεί να τραβάει το νου προς άγχος για τα αποτελέσματα. Άγχος για τα αποτελέσματα των αγαπημένων, άγχος για τα αποτελέσματα της υγείας, της εργασίας, του έργου που κάνουμε, ό,τι άλλο. Καμία ερώτηση? Όλα. Εγώ ήθελα να μπορείς λίγο να μας πεις, είπες ότι όταν είμαστε με το ένα πόδι στο υλικό και με το ένα πόδι στο πνευματικό, εκεί είναι που υπάρχει μια ανισορροπία, γιατί δεν είμαστε ούτε από τη μία το δυναμικό μας έντονο, ούτε από την άλλη. Δεν θα έλεγα ισορροπία. Απλώς δεν είναι αποτελεσματικό αυτό, Ναι. το να δημιουργήσουμε την ευημερία που θέλουμε για να νιώθουμε ασφάλεια. Ή θα νιώθουμε ασφάλεια ασχολώντας συνέχεια με την ευημερία και δημιουργώντας την, ή θα νιώσουμε ασφάλεια λόγω πνευματικών αλήθειων και η ευημερία θα έρθει. Ωραία, αυτό το καταλαβαίνω, αλλά τη στιγμή που κάποιος έχει ευθύνες στο υλικό επίπεδο και δεν μπορεί να αφοσιωθεί ολοκληρωτικά στο πνευματικό, πώς μπορεί να πάρει το ένα πόδι από το υλικό να το πάρει στο πνευματικό? Δεν είναι θέμα χρόνος, είναι θέμα πίστης. Ναι, έχω γνωρίσει κάποιες οικογένειες, μια οικογένεια με 10 παιδιά, το άλλο με 8 παιδιά, που πιστεύουν στην υπόσχεση του Χριστού ότι αν ασχολούνται με το έργο του Θεού, ό,τι χρειάζονται θα τους έρχεται. Δεν δέχονται να εργάζονται για χρήματα και να μπαίνουν στο παιχνίδι της επιβίωσης, ότι πρέπει να κάνω κάτι άλλο. Και ο πατέρας πηγαίνει στις φυλακές του Κορυδαλού και ασχολείται με τους ανθρώπους και χωρίς να πληρώνεται. Και ό,τι χρειάζονται έρχεται. Ό,τι χρειάζονται έρχεται. Ζούνε αυτή την υπόσχεση. Δεν είναι θέμα ορών. Είναι θέμα ολοκληρωτικής πίστης. Δεν μπορεί να διονυθεί ότι εφόσον εργάζεται για το Θεό, του αναφέρεται, όταν εργάζεσαι για μένα είμαι καλός εργοδότης. Εγώ σας δίνω όλα. Ότι αν εργάζομαι για το Θεό, δεν θα μου λείπει τίποτα. Ότι άλλο να ασχοληθώ λίγο για το πνευματικό δρόμο και άλλο να έχω αυτή την απόλυτη πίστη και να μην έχω κανένα άγχος και να είμαι σίγουρος ότι όλα θα έρθουν. Δεν είναι πόσες ώρες κάνω διολογισμό ή προσευχή. Είναι πόσο ολόκληρα πιστεύω αυτό που πιστεύω. Και εγώ το ίδιο θα ήθελα να ρωτήσω, αλλά πόσες ώρες
ασχολούμαστε με τον εαυτό μας, με τα διάφορα, δεν λέω τώρα, δεν έχω υποχρεώσει. Και πόσο για το πνευματικό, ας πούμε, δρόμο. Εγώ σας λέω, δεν έχει σχέση ο χρόνος. Έχει σχέση πόσο σίγουρος είμαι, πόσο αφοσιωμένος είμαι σε αυτό το τρόπο σκέψης, πόσο πίστη έχω. Κάποιο χρόνο θα χρειαστεί ο καθένας για να ηρεμήσει το νου του και να συντονιστεί ο νους του με την αλήθεια. Μπορεί κάποιος να μην χρειάζεται καθόλου ξεχωριστό χρόνο να διολογίζεται και να προσεύχεται, γιατί η πίστη του είναι τόσο μεγάλη και η αίσθηση της ύπαρξης του Θείου μέσα και γύρω του και δίπλα του είναι ασταμάτητη. Και κάποιος άλλος μπορεί να χρειάζεται να σταματήσει για αρκετό χρόνο για να μπορεί να βιώσει αυτό. Ότι δεν είναι θέμα χρόνο, είναι θέμα συντονισμού. Αν είμαι συντονισμένος πράγματι όλη την ημέρα, δεν πάει ο νους στο άγχος ή στο φόβο ή στην αμφιβολία, που να μην χρειάζεται καν μια συγκεκριμένη ώρα να ασχοληθώ. Ναι, αλλά είμαστε εκπαιδευμένοι. Τότε θα χρειαστεί να το κάνω. Ο καθένας αυτό που χρειάζεται. Ο καθένας αυτό που χρειάζεται. Είναι τελικά τι ενισχύεις, τι επιλέγεις να ενισχύεις κάθε φορά. Πόσο συνειδητός είσαι. Αν είσαι συνειδητός και θυμάσαι τι είσαι και ποια είναι η σχέση σου με το Θείο και ποια είναι η άλλη και ποια είναι η δική του σχέση με το Θείο και με σένα, αυτό φτάνει. Όλα τα άλλα τα κάνουμε για να έχουμε αυτή την επίγνωση. Αν έχουμε αυτή την επίγνωση, δεν χρειάζεται να κάνω κάτι για να έχω αυτή την επίγνωση. Αν δεν έχω αυτή την επίγνωση, χρειάζομαι να διαβάζω, να ακούσω ομιλίες, να κάνω σεμινάρια, να κάνω διολογισμό, να κάνω ό,τι πρέπει να κάνω για να φτάσω στο σημείο να έχω πάντα αυτή η επίγνωση και να μην υπάρχουν συγκεκριμένα πράγματα από το παρελθόν ή από το παρόν ή από το μέλλον που με βάζουν το πέπλο πάλι στο νου μου και ξεχνάω τι είμαι και ξεχνάω την αλήθεια. Ναι. Και η ένδειξη ότι έχουμε αυτή τη σύνδεση είναι πάλι ευτυχία. Ηρεμία, ευτυχία και αγάπη. Σταθερή. Σταθερή ηρεμία, σταθερή ευτυχία και σταθερή αγάπη. Είναι οι ενδείξεις. Καλή εβδομάδα. Να πω κάτι.